Αθήνας. Γενική κινητοποίηση. Πρέπει να νικήσουμε. Ή τώρα ή ποτέ. Εμπρός λαέ της Αθήνας. Ή τώρα ή ποτέ. Εδώ Πολυτεχνείο. Εδώ Πολυτεχνείο. Λαέ της Αθήνας. Δείξε τη δύναμή σου. Αγωνίσου για τη λαϊκή κυριαρχία. Κατέβα στον δρόμο. Τα ελπιδοφόρα μηνύματα μας έρχονται από παντού. Είμαστε εδώ στο Πολυτεχνείο, ψύχρεμοι, όλοι αποφασισμένοι να αγωνιστούμε μέχρι να νικήσουμε. Λαέ της Αθήνας, με ψυχραιμία και ηρεμία, κατέβα στους δρόμους για να αγωνιστείς. Γενική έκκληση, λαέ της Αθήνας, όσοι μπορούν να αποστείλουν αναπνευστικές συσκευές με πικάλους οξυγόνου. Γενική έκκληση προς το λαό των Αθηνών, εδώ Πολυτεχνείο. Η Χούντα με δακρυγόνα προσπαθεί να μας πολεμήσει, αλλά εμείς ξέρουμε να προφυλαχθούμε. Οι φοιτητές και ο λαός ξέρουν πολύ καλά ότι με λίγο λάδι ή λίγο κραγιόν γύρω από τα μάτια αντιμετωπίζονται τα δακρυγόνα. Αγωνιστείτε ενάντια στη Χούντα, αγωνιστείτε ενάντια στο φασισμό. Ζήτω το ελεύθερο Πολυτεχνείο, ζήτω ο ελεύθερος γενικός λαός. Λαέ της Αθήνας, χρειαζόμαστε φάρμακα. Βοήθησέ μας. Ο αγώνας μας πρέπει να πετύχει. Λαέ της Αθήνας, τα γιατρία του Πολυτεχνείου χρειάζονται μερικά φάρμακα για να αντιμετωπίσουν τους κινδύνους. Χρειαζόμαστε βάλιum, συμβατόλα, ατομικές σύρικες, γάζες και φιάλες οξυγόνου. Τα ανωτέρα να παραδίδονται στην κεντρική πύλη ή με οποιοδήποτε άλλο τρόπο κρίνεται δυνατόν. Εδώ Πολυτεχνείο, εδώ Πολυτεχνείο. Κάνουμε έκκληση προς το Διεθνή Ερυθρό Σταυρό να φέρει ασθενοφόρα να παραλάβουν τραυματίες από το χώρο του Πολυτεχνείου. Όσοι γιατροί βρίσκονται στον χώρο του Πολυτεχνείου, όσοι γιατροί μπορούν να σπέσουν κοντά μας, να επιταχύνουν γρήγορα τις ενέργειές τους. Εδώ Πολυτεχνείο, ελληνικέ λαέ, λαέ της Αθήνας. Αγωνίσου μέχρι στις κάτω. Αγωνίσου όσο μπορείς. Μην ακούς τι σας λέει η τηλεόραση. Μην ακούτε τι σας λέει το ραδιόφωνο. Ισχυρίζονται ότι είμαστε εναντίον του κράτους. Δεν είμαστε εναντίον του κράτους, αλλά αγαπάμε το κράτος. Δεν αγαπάμε τη Χούντα. Θέλουμε κράτος που να πηγάζει από τη λαϊκή κυριαρχία. Είμαστε με οποιοδήποτε κράτος είναι ελεύθερο. Με οποιοδήποτε κράτος όπου η λαϊκή κυριαρχία εκφράζεται αντιπροσωπευτικά.